Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε πάντα στον Fly και τους 89,7. Θα το πιάσουμε από εκεί που το αφήσαμε. Από το 76ο ετήσιο συνέδριο της Παλαιακωνικής Ομοσπονδίας ΗΠΑ Καναδά. Έχουμε ιδιαίτερη χαρά σήμερα, καθώς φιλοξενούμε δύο αγαπημένους ομογενείς. Τον κύριο Κοκοτό, επικεφαλής της Παλαιακωνικής Ομοσπονδίας ΗΠΑ Καναδά. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, κύριε Βασιλάκο. Να είστε καλά. Και τον κύριο Κουτράκο, πρώην πρόεδρο της Παλαιακωνικής. Καλώς ήρθατε στα μέρη σας και στα μέρη μας, έτσι. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Πώς πέρασε ο χειμώνας στα ξένα? Ο χειμώνας ήταν, εντάξει, καλά πήγαμε, προετοιμασία. Και εγώ και ο κύριος Κουτράκος και τα υπόλοιπα μέλη προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι μπορούσαμε καλύτερο για να έρθουμε εδώ το καλοκαίρι και να περάσουμε 5 μέρες μαζί με την πατρίδα εδώ. Ωραία. Από 22 έως 26 Ιουλίου. Ξεκινάμε τη Δευτέρα 22 και τελειώνουμε την Παρασκευή στις 26 του Ιουλίου. Πριν πάμε αναλυτικά στο πρόγραμμα, να πούμε λίγα λόγια για το Σύλλογο, για την Παλαιακωνική Ομοσπονδία. Βεβαίως. Η Παλαιακωνική Ομοσπονδία Αμερικής και Καναδά ξεκινήσαμε το 1948. Η ίδρυση έγινε στο Σικάγο. Έγινε από ομογενείς που αγαπούσαν τον τόπο αυτό και προσπαθήσανε να μονιάξουν, να μας βρεθούν όλοι μαζί στην Αμερική και στον Καναδά. Από εκεί ξεκινήσαμε. Η Ομοσπονδία μας έχει φιλανθρωπικό και μόνο φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Ο χαρακτήρας αυτός της φιλανθρωπίας είναι και στο εξωτερικό και εδώ, στα Πάτρια Εδάφη, στη Λακωνία. Πιστεύουμε στην κληρονομιά μας, πιστεύουμε στον πολιτισμό μας και αυτή τη στιγμή πιστεύουμε στο μέλλον. Και θέλουμε το μέλλον, την νεολαία μας, να συνεχίσει αυτό το τεράστιο έργο που κάνανε οι πατέρες μας, οι ευεργέτες μας. Δεν θέλω να είμαι μηδενιστής, αλλά αισθάνομαι σε πολλές περιπτώσεις ότι εδώ στην Ελλάδα λίγο τα έχουμε ξεχάσει. Τα ήθη μας, τα έθιμά μας, τις παραδόσεις μας, πράγματα τα οποία εσείς στην Αμερική και στον Καναδά τα σέβεστε και τα τηρείτε ίσως λίγο παραπάνω από ότι εμείς. Γιατί ακριβώς, γιατί έχουμε τον πόνο. Πονάμε, μας λείπει η Ελλάδα, μας λείπει η Λακωνία, μας λείπει η Σπάρτη για αυτούς που είμαστε από εδώ. Και γι' αυτό προσπαθούμε όσο μπορούμε κάθε χωριό, και ειδικά η Παλαιακωνική. Η Παλαιακωνική εξαρτάται από τα χωριά της Λακωνίας. Δεν είμαστε ένας οργανισμός που είμαστε αυτούσιος, αλλά είμαστε σαν μια ομπρέλα, θα έλεγα, που έχουμε όλα αυτά τα χωριά της Λακωνίας μας, τα οποία τα υποστηρίζουμε. Και προσπαθούμε έτσι να φέρουμε τις αναμνήσεις πίσω, αλλά περισσότερο να κρατήσουμε την νεολαία. Την νεολαία είναι το μεγάλο στοίχημα για μας στη συνέχεια του οργανισμού μας. Σίγουρα, σίγουρα. Να το πιάσουμε αναλυτικά το πρόγραμμα. Ξεκινάμε τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα, 8 η ώρα το βράδυ, θα έχουμε την επίσημη έναρξη συνεδρίου στο ξενοδοχείο Μιστράς Παλάς. Θα έχουμε πάρα πολλούς επίσημους και πολλούς ομογενείς με τις οικογένειές τους, τοπικούς παράγοντες, οι οποίοι θα παραβρεθούν εκεί. Θα ξεκινήσουμε και θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση εδώ. Τη Δευτέρα το πρωί θα έχουμε δύο έκτακτες συναντήσεις για όσους μπορούν. Στις 10 η ώρα το πρωί θα είμαστε στο Σπάρτα Γκουρμέ της οικογένειας Βαλιώτη, οι οποίοι και αυτοί μας τιμούνε πάρα πολύ φέτος και βοηθήσανε στη διοργάνωση συνεδρίου. Και κατόπιν θα πάμε στις 12 ώρα στην Κουμαντάριο Πινακοθήκη, που δεν ξέρω αν γνωρίζετε, αλλά υπάρχουν έργα λακώνων και μάλιστα λακώνων ομογενών ζωγράφων, τα οποία θα έχουμε την τιμή για όσους είναι εκεί πέρα να παρακολουθήσουμε αυτή την περίφημη έκθεση. Από εκεί και πέρα, όπως είπα, ξεκινάμε στις 8 ώρα το βράδυ. Το κεντρικό θέμα για τη Δευτέρα το βράδυ είναι η Σπάρτη μας, η αρχαία Σπάρτη. Εμείς σαν Παλαιακωνική υποστηρίζουμε φέτος και πέρσι τα έργα που γίνονται στο Αμίκλεον, στο αρχαιολογικό χώρο του Αμικλέου, κάτω από την επίβλεψη του καθηγητή του κυρίου Σταύρου Βλίζου και της ομάδας του. Μια ομάδα που είναι από διεθνής ομάδα, όχι μόνο από Έλληνες επιστήμονες, αλλά και από το εξωτερικό, Γερμανία, Ιταλία και Γαλλία, η οποία κάθε καλοκαίρι έρχονται εδώ πέρα για ένα μήνα, 40 μέρες, και κάνουν ένα φοβερό έργο, σημαντικό έργο, επιστημονικό έργο πάνω στον αρχαιολογικό χώρο του Αμικλέου. Και θα έχουμε επίσης και την Dr. Daphne Martin, η οποία καταγωγή της είναι από τις Καριές, η οποία θα μας μιλήσει για την διδακτορική της διατριβή, την οποία μόλις τελείωσε, ολοκλήρωσε στο Πανεπιστήμιο του Cambridge. Μετά θα παρακολουθήσουμε, θα έχουμε τα χρηματικά βραβεία, η Παλαιακωνική φέτος, και είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή. Θα δώσουμε 25 χρηματικά βραβεία στους αριστούχους μαθητές όλων των λυκείων του Νομού Λακωνίας. Θα ξεκινήσουμε εδώ στο Μιστρά τη Δευτέρα με τα λύκεια της Σπάρτης και τα γύρω, τα γειτονικά λύκεια
τα οποία θα παρουσιάσουμε τα χρηματικά τους βραβεία τη Δευτέρα και θα συνεχίσουμε από εκεί με το υπόλοιπο της διαδρομής στην Αρεόπολη. Την Πέμπτη το βράδυ θα συνεχίσουμε να δίνουμε τα χρηματικά βραβεία και θα ολοκληρώσουμε την Παρασκευή το βράδυ στους Μολάρους. Αυτό έχει να κάνει με τους αριστούχους μαθητές των Λυκείων. Αυτό ξεκινήσαμε, κύριε Βασιλάκο, από πέρσι. Είχαμε μια συνεργασία με την διεύθυνση δευτεροβάθμιας εκπαίδευση εδώ και είχαμε καθίσει και είχαμε πει τι θέλουμε εμείς σαν Παλακωνική. Και η διευθύντρια μας είπε, η κυρία Λιακοπούλου, μας είχε δώσει τα κριτήρια που νόμιζαν ότι είναι τα απαραίτητα, έτσι ώστε να διαλέξουμε τους 25 μαθητές. Οι μαθητές αυτοί ήρθαν κατευθείαν από τα λύκεια, από τους λυκειάρχες του κάθε σχολείου, και έτσι μαζέψαμε μια λίστα και είμαστε χαρούμενοι από τα 13 λύκεια που νομίζω έχει η Λακωνία, 12-13, να έχουμε 25 μαθητές, γιατί υπήρχαν κάποιες ισοβαθμίες, όπως μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε θα δώσουμε 12.500 ευρώ φέτος. Στους αριστούχους μαθητές είναι χαρά μας, είναι τιμή μας. Θα μάθετε κι άλλα για αυτά τα παιδιά. Είναι κάτι το οποίο θα έχει και συνέχεια, θα το κάνετε. Βεβαίως, κάθε 5 χρόνια, κάθε 5 χρόνια έχουμε εδώ το συνέδριό μας, όπως ξέρετε, και κάθε 5 χρόνια είμαστε πάντα υποστηρίζουμε αυτά τα χρηματικά βραβεία για εδώ τα Λακωνόπουλα. Και το λέω γιατί φυσικά δεν είναι κίνητρο τα χρήματα αμιγώς για ένα παιδί να κάτσει να διαβάσει και να βγάλει έναν καλό βαθμό, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι κάτι το οποίο το επιβραβεύει, έτσι. Πάρα πολύ και σημαίνει πάρα πολύ για μας. Είναι επιστήμονες οι οποίοι. Κάποιοι από αυτούς ίσως να έρθουν και στην Αμερική, στον Καναδά αργότερα για μεταπτυχιακά. Οπότε είναι καλό να ξέρουμε αυτά τα παιδιά, να τα γνωρίσουμε αυτά τα παιδιά, να γνωρίσουν την Παλακωνική. Να φανταστείτε όταν ήρθα εδώ, άρχισα και έπαιρνα το κάθε παιδί τηλέφωνο, την οικογένειά του και δεν ξέραμε πολλά πράγματα. Και μερικοί με ρωτάγανε ποια είναι η Παλακωνική, τι κάνει η Παλακωνική. Και νομίζω τώρα έχουμε μια καλύτερη ιδέα. Και είναι απίστευτη χαρά μας και τιμή μας που θα βραβεύσουμε αυτά τα παιδιά. Εκτός από το Αμίκλεο και τις υποτροφίες, στηρίζεται και τη Μητρόπολη. Τη Μητρόπολη συνεχώς, το γυροκομείο, όλους τη Μητρόπολη Μάνης. Είχαμε πάει πέρσι εκεί, πολλοί από εμάς. Αυτό που κάνουμε είναι κάθε χρόνο εμείς στο συνέδριό μας, ανεξαρτήτως αν γίνεται εδώ ή στην Αμερική ή στον Καναδά, αποφασίζουμε στο συνέδριο ποια έργα θα στηρίξουμε για την επόμενη χρονιά. Και τα έργα αυτά μπορεί να είναι από οποιοδήποτε φιλανθρωπικό οργανισμό στη Λακωνία μας. Πολύ. Θέλετε να προσθέσετε κάτι σε αυτό? Να προσθέσω. Νομίζω τα περίμενα. Μας κάλυψε απόλυτα ο Πρόεδρος. Γι' αυτό και τον έχουμε και Πρόεδρο. Συγχαρητήρια, Πρόεδρε, μας κάλυψε σε όλους. Ευχαριστώ, κύριε Κουτράκο. Σε όλους τους τομείς. Σε ό,τι έχει να κάνει με το υπόλοιπο πρόγραμμα. Ναι, οπότε την Τρίτη το πρωί θα ξεκινήσουμε από τη Σπάρτη και θα πάμε στο Γεράκι. Έχουμε μια συνάντηση στο Γεράκι. Πρωτού στο Γεράκι θα έχουμε μια ολιγόλεπτη στάση στον Άγιο Νανία, που είναι ένα καινούριο εκκλησάκι, το οποίο μόλις, νομίζω, είναι έτοιμο ή ολοκληρώνεται. Και εκεί προσφέραμε μεγάλη οικονομική βοήθεια στο Μητροπολίτη μας, εδώ στη Σπάρτη. Και θα μας δείξει το χώρο μέσα μια ολιγόλεπτη στάση και μετά θα συνεχίσουμε στο Γεράκι, στο οποίο Γεράκι θα μας υποδεχτεί η κυρία Σαράντη, Ανθή Σαράντη. Έχουν μια εφαντουργική έκθεση με πάρα πολλά σημαντικά έργα σε συνεργασία με το Ίδρυμα Νιάρχου και το Πανεπιστήμιο, το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο, το UCLA. Εκεί υπάρχει μια καθηγήτρια, η κυρία Sharon Gestro, που δεν έχει καμία σχέση με τη Λακωνία, αλλά την αγαπάει τη Λακωνία, έχει σπίτι τώρα στη Λακωνία. Και συνεργαζόμαστε και με το Πανεπιστήμιο του UCLA, η Παλακωνική, και με το Ίδρυμα Νιάρχο, εννοείται, που είναι στο Πανεπιστήμιο του UCLA, και θα είναι χαρά μας να δούμε την έκθεση αυτή. Κάνουν εξαιρετική δουλειά στο Γεράκι, ανθρωπική, και πραγματικά αξίζει τον κόπο. Ακριβώς. Θα καθίσουμε εκεί για μεσημεριανό στο Γεράκι, μετά θα συνεχίσουμε και θα καταλήξουμε στη Μονεβασιά, που την Τρίτη το βράδυ θα έχουμε την απελευθέρωση, τις γιορτές για την απελευθέρωση της Μονεβασιάς. Την Τετάρτη το πρωί ξεκινάει επίσημα το συνέδριό μας στον συνεδριακό, στο καινούριο συνεδριακό χώρο στη Μονεβασιά. Εκεί θα έχουμε συναντήσεις, θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα από όλες τις κοινότητες Παλακωνικής, από όλους τους αντιπροσώπους που θα είναι εκεί. Τετάρτη το απόγευμα θα συνεχίσουμε εκδρομή προς το Σπήλαιο Καστανιάς και από εκεί θα καταλήξουμε στη Νεάπολη, όπου θα έχουμε μια όμορφη εκδήλωση και ένα ωραίο πρόγραμμα για το Παύλο Πέτρη και μια χοροδία, τοπική χοροδία εκεί γυναικών, που θα έχουμε την τιμή να τις ακούσουμε, και το δείπνο. Την Πέμπτη το πρωί ολοκληρώνεται το συνέδριό μας και πάλι στο συνεδριακό χώρο. Θα έχουμε εκλογές. Εμείς κάθε χρόνο έχουμε εκλογές για το καινούριο συμβούλιο.
Και την Πέμπτη το βράδυ θα μας περιμένει ο Δήμος Ανατολικής Μάνης στην Αρεόπολη, στην κεντρική πλατεία της Αρεόπολης. Θα έχουμε και εκεί μια πολύ όμορφη πολιτιστική εκδήλωση. Ο κύριος Δημήτρης Ροζάκης και εγώ συνεργαζόμαστε τις προηγούμενες 6 μήνες για να έχουμε αυτή την εκδήλωση. Θα είναι τιμή μας να βραβεύσουμε τα παιδιά εκεί, τους αριστούχους μαθητές των Λυκείων του Γηθίου και της Αρεόπολης. Και την Παρασκευή το πρωί θα είμαστε στους Μολάους, θα είναι και ο Μητροπολίτης μας εκεί για την λειτουργία. Και το βράδυ έχουμε την μεγάλη εκδήλωση και τη λήξη του συνεδρίου μας στο κτήμα Τσαφατίνου στους Μολάους σε 9 η ώρα το βράδυ. Με την Ειρήνη Χριστοφυλάκη, ακούν και το σχετικό σποτ οι ακροατές εδώ και νομίζω ότι η ανταπόκριση και εκεί θα είναι μεγάλη. Έτσι. Πάρα πολύ μεγάλη. Mm-hmm. Και ευχαριστούμε όλους για τη συνεργασία που έχουμε. Πάντως, εγώ αντιλαμβάνομαι τόση ώρα που σας ακούω ότι έχετε διασυνδέσει όλες τις ομορφιές της Λακωνίας. Θα μπορούσε να είναι και ένα πρόγραμμα τουριστικής φύσεως να το υιοθετήσουν εδώ οι τοπικοί άρχοντες. Έτσι πιστεύω, έτσι πιστεύω. Για την προβολή του τόπου. Ακριβώς. Εγώ σαν πρόεδρος όταν βγήκα, ήταν ο σκοπός μου να δείξω όλα τα σημεία της Λακωνίας, τουλάχιστον όσα μπορούσα, και ο κάθε Δήμος της Λακωνίας να αντιπροσωπευτεί στο συνέδριό μας. Τα κατάφερα εκτός μια εξαίρεση του Δήμου Ελαφωνήσου. Προσπάθησα, δεν μπορούσα κάτω να βρω κάποιον να συνοηθούμε εκεί πέρα, να μπορέσει να έρθει, αλλά κατά τα άλλα νομίζω το πετύχαμε. Εντάξει, νομίζω ότι είναι και αρχή και ο Δήμαρχος εκεί έχει αναλάβει καθήκοντα πριν από μερικούς μήνες. Υποθέτω ότι του χρόνου. Του υποσχόμαστε ότι ναι. Θα έχουμε σίγουρα μετά από τα επόμενα 5 χρόνια πάλι το συνέδριό μας εκεί. Ωραία. Και ακολουθούν διακοπές, φαντάζομαι. Ναι. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν έχουμε ξεχάσει κάτι, αν θέλετε να προσθέσουμε κάτι. Ένα άλλο νομίζω το ξέχασες. Μάλλον δεν ήσουν εσύ. Έχουμε η Παναγωνική Ομοσπονδία. Έχει στηρίξει το άσυλο ανιάτων από το 1986. Προσωπικά εγώ έχω δει 2 φορές να δώσω ορισμένα χρήματα. Σωστά. Και σωστά. Το συνεχίσαμε, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι το 2010. Και το συνεχίζουμε και το νομίζω συνεχίζουμε και ακόμα και το γυροκομείο της Σπάρτης. Το άσυλο ανιάτων, έχουμε κάνει πάρα πολύ δουλειά και ασχοληθήκαμε. Βεβαίως. Βεβαίως. Και άλλα πράγματα τα οποία δεν τα διαφημίζουμε. Υπάρχουν πολλά έργα τα οποία δεν τα διαφημίζουμε, δεν χρειάζεται να τα διαφημίσουμε. Νομίζω ότι είναι καλό να τα μοιράζεστε. Ακόμη και αυτά που είπαμε σήμερα, πολλοί κόσμος μπορεί να τα αγνοούσε. Και είναι καλό η πληροφορία να πηγαίνει εκεί έξω. Γιατί δεν ξέρετε καμιά φορά τι γίνεται. Ανοίγουν πόρτες, ανοίγουν συνέργειες. Σωστά. Ευκαιρίες είναι όλα αυτά. Σωστά. Σωστά. Να σας συγχαρώ για το έργο σας και για το συνέδριο και για ό,τι έχετε κάνει μέχρι στιγμής. Και οι προηγούμενοι πρόεδροι και ο νυν. Να ευχηθώ κάθε καλό. Και θα είμαστε παρόντες φυσικά. Ο κόσμος μπορεί να συμμετάσχει κάπως, μπορεί να δηλώσει συμμετοχή σε κάποια από αυτές τις εκδηλώσεις. Βεβαίως. Όλος ο κόσμος δεν χρειάζεται να είσαι ομογενής και μη ομογενής και οι ντόπιοι μπορούν. Με εξαίρεση τη Δευτέρα το βράδυ που έχουμε ήδη κλείσει εκεί, τις άλλες μέρες οπωσδήποτε μπορούν να έρχονται, να μας μιλάνε, να συζητήσουμε. Και την Παρασκευή. Και εννοείται την Παρασκευή το βράδυ στους Μολάους. Έχουμε μέχρι την άλλη Τετάρτη, πιστεύω, που μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή και να έρθουν. Θα έχουμε μια τεράστια συμμετοχή, μεγάλη συναυλία. Και να μην ξεχάσω, έχουμε και λαχιοφόρος αγορά. Εμείς λαχιοφόρος αγορά μας είναι μετρητά. Οπότε θα δώσουμε, νομίζω, είναι 3 διαφορετικές που θα είναι βραβεύσεις, ξέρω εγώ, για τη λαχιοφόρο αγορά. Και αυτή θα γίνει στους Μολάους στην λήξη του συνεδρίου μας. Να μην αδικήσουμε και τους άλλους καλλιτέχνες. Είναι ο Σπύρος Κουτσοβασίλης, είναι η Ειρήνη Χριστοφυλάκη και είναι και ο Λεωνίδας Σταρόγιαννης στο παραδοσιακό τραγούδι. Φυσικά υπάρχει και μια πολυμελής. Ακριβώς, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς, ακριβώς. Ωραία, ωραία. Κάθε καλό εύχομαι. Κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την φιλοξενία σας. Να είστε καλά, να μας έρχεστε συχνά. Είστε καλά, κύριε Βασιλάκη. Ευχαριστούμε.